αστείο με μια δίαιτα πάντως είναι ότι πρέπει να πίνεις πολύ νερό. Πάρα πολύ νερό. Μα πάρα πολύ νερό. Και αν ξεχνιόμαστε το γιαουρτάκι και σήμερα. Είναι δεύτερη μέρα της δίαιτας και το εντυπωσιακό της υπόθεσης είναι πρώτον, δεν νιώθω στέρηση. Όχι, δεν νιώθω. Δεν έχω την ανάγκη να πάω. Ενώ κάθε μέρα έτρωγα. Καλά, όλοι τρώνε κάθε μέρα, αλλά το θέμα είναι πόσο έτρωγα. Και τι έτρωγα. Πας πίσω. Πέρα. Περάσει. Πέρασε. Μετά. Έτσι από μια δίαιτα η οποία περιείχε συνήθως μποτονές φούρνου, πίτσες, σουβλάκια και καθημερινή κολασία επάνω στο φαγητό, όχι μόνο δεν νιώθω στέρηση, αλλά νιώθω και τη ζωτικότητά μου να έχει αυξηθεί. Και πράγματα με έχουν κάνει να αναρωτιέμαι. Μήπως τελικά ο λόγος που λένε ότι αυτές οι δίαιτες οι γρήγορες δεν πετυχαίνουν είναι ακριβώς για να βγάζουν λεφτά οι διαιτολόγοι. Να αναρωτηθείτε το. Για ένα πράγμα νιώθω τυχερός. Για το ότι αύριο σημερώνει η μέρα του ζυγιού. It's easy time, baby. Πρέπει δεν είπαμε να σταντηθούμε στο άγαλμα. Στο άγαλμα. Ποιο άγαλμα, μωρή? Εδώ δεν έχει άγαλμα. Πολλοί άνθρωποι θέλουν να χάσουν τα κιλά τους πολύ γρήγορα. Κάποιος το βρίσκει πιο εύκολο να κάτσει 7 ημέρες να υποφέρει παρά να το κάνει αυτό επί 3 και 4 μήνες και να υποφέρει κυρίως και η τσέπη του. Έχει μόνο αυτό το πράγμα. Λες να θεωρηθεί διαφήμιση. Τσίπησα και ένα καμάτο κουμπιζάκι από το μάλλον στο μαγαζιλάκι το οποίο αξίζει πραγματικά να δείτε. Λέγεται Unity. Τόσο εδώ πέρα είναι ο Γιώργος. Σταμάτα σου λέω. Σταμάτα, ελευθερία του τύπου. Ελευθερία του τύπου. Ελευθερία του τύπου. Πάμε βόλτα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα επιτύχω επιπλέον καύση. Καύση, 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 καύση. Subscribe, αφήστε ένα comment και 5 αστεράκια. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο, πάτε ένα πάμε εκδρομή, είναι πάρα πολύ καλό. Αν δεν σας άρεσε το πάμε εκδρομή, φορέστε τα 3 διάστατα γυαλιά σας και δείτε με live στην κουζίνα σας. Αυτός ο τύπος μου έχει σπάσει τα νεύρα.